Έχετε γνωριστεί, σου αρέσει και από εκεί και πέρα ξεκινάει ένα παιχνίδι μυαλού όπου αρχίζεις και σκέφτεσαι διαρκώς σενάρια, πώς να κινηθώ, πώς να της εκφράσω ενδιαφέρον, να της στείλω μήνυμα, τι μήνυμα να της στείλω, πότε να της προτείνω να βγούμε ραντεβού, στο ραντεβού να κάνω κίνηση, να της μιλήσω, να συζητήσουμε για θέματα λιγάκι πιο πιπεράτα για να δει ότι εγώ την βλέπω ερωτικά και όχι φιλικά. Όλες αυτές οι σκέψεις έχουν ως θεμέλιο την αμφιβολία. Και η αμφιβολία στηρίζεται στο ότι προσπαθείς να κάνεις τα πάντα τέλεια για να εξαλείψεις την πιθανότητα παραμικρού λάθους, γιατί πολύ απλά φοβάσαι μην τη χάσεις. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τον κατάλληλο τρόπο σκέψης που πρέπει να έχεις όταν διεκδικείς μια γυναίκα. Πάμε! Το πρώτο πράγμα που παθαίνουμε όταν μας αρέσει μια γυναίκα είναι πως προσπαθούμε να βγάλουμε προς τα έξω τον καλύτερό μας σε αυτό. Και αυτό συμβαίνει βέβαια και από την πλευρά της γυναίκας. Αν της αρέσουμε, αν δεν της αρέσουμε, ούτε καν. Βέβαια, υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη διαδικασία και κυρίως είναι νοητική, η οποία αντί για να μας ενισχύει, μας κρατάει στάσιμους. Δηλαδή, όταν για παράδειγμα έχεις να φλερτάρεις πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, οι αμφιβολίες τείνουν να σπρώχνουν την προσοχή σου να εστιάσει στο τι σου λείπει και όχι στο τι θέλεις ή στο να αξιολογείς αντικειμενικά τις καταστάσεις και την γυναίκα. Αντί λοιπόν για να σκέφτεσαι αν πραγματικά σου αρέσει η συγκεκριμένη γυναίκα, σου αρέσει, τσεκ. Η συγκεκριμένη γυναίκα συμπεριφέρεται με τρόπους που σου αρέσουν. Τι πραγματικά σου αρέσει πάνω της και πώς θέλεις να συνεχίσεις τη συγκεκριμένη διαδικασία του φλερτ, εσύ συγκεντρώνεσαι στο πώς να κάνεις τα πάντα τέλεια, πώς να την κερδίσεις, πώς να συμπεριφερθείς με τρόπους ώστε να κερδίσεις την εξωτερική επιβεβαίωση και προφανώς όλες αυτές οι συμπεριφορές στηρίζονται σε κάποιες ανασφάλειες. Όταν έχεις ανασφαλή τρόπο σκέψης για τον εαυτό σου, όταν θέλεις να διεκδικήσεις μία γυναίκα που σου αρέσει, τότε δεν ξεκαθαρίζεις τα πράγματα, δεν τη διεκδικείς, αντιθέτως την κυνηγάς. Και όπως έχουμε πει, όσο περισσότερο και πιο γρήγορα την κυνηγάς, τόσο πιο γρήγορα απομακρύνεται. Πάμε όμως να δούμε κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Όταν αποφάσισα να βελτιωθώ στο κομμάτι του φλερτ και ειδικότερα στο πώς να εκφράζω τις προθέσεις μου αλλά και να διεκδικώ μια γυναίκα που μου αρέσει, αντιμετώπισα δύο πολύ σοβαρά ζητήματα. Το πρώτο ζήτημα ήταν ο αιώνιος φόβος. Φοβόμουν μην τη χάσω. Γιατί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα της ζωής μου δεν είχα επιλογές. Οπότε κάθε γυναίκα που γνώριζα και μου άρεσε εμφανισιακά έδινα τεράστιο βάρος και επένδυα τεράστια προσπάθεια ώστε να εξασφαλίσω ότι δεν θα με απορρίψει. Το σημαντικότερο κριτήριο δεν είναι η εξωτερική εμφάνιση. Σίγουρα η εξωτερική εμφάνιση παίζει ρόλο για όλους μας. Όμως η συμπεριφορά και ο χαρακτήρας, δηλαδή το πώς σου συμπεριφέρεται και πώς η ίδια συμμετέχει στην όλη διαδικασία του φλερτ, είναι σημαντικότερα από την εξωτερική εμφάνιση. Ακόμα, το δεύτερο πρόβλημα που αντιμετώπισα ήταν πως το μυαλό μου έβλεπε τα πάντα μέσα από έναν μεγενθητικό φακό. Δηλαδή, αν η γυναίκα μου έκανε μία ερώτηση για εμένα, σήμαινε ότι της άρεσα. Αν μία γυναίκα με άγγιζε, σήμαινε ότι της άρεσα. Αν μία γυναίκα μου μίλαγε πρώτη, σήμαινε ότι της άρεσα. Με αποτέλεσμα να πιέζομαι πάρα πολύ, είχα και την εσωτερική ανασφάλεια ότι εντάξει, για ποιο λόγο να της αρέσω, δεν γίνεται, κάποιο λάθος συμβαίνει. Οπότε εκείνη τη στιγμή προσπαθούσα να κάνω τα πάντα τέλεια. Βασικά προσπαθούσα πάρα πολύ και έμενα διαρκώς στο ίδιο σημείο. Γιατί φοβόμουν να αναλάβω δράση και να προχωρήσω τις διαδικασίες μπροστά και δεύτερον άφηνα την πρώτη κίνηση ή την εξέλιξη του φλερτ όλη στο χέρια της γυναίκας. Βέβαια αυτό μου δημιουργούσε τεράστια ζητήματα. Για ποιο λόγο? Γιατί πρώτον δεν εξέφραζα τις ανάγκες μου. Όταν διεκδικείς μια γυναίκα και θέλεις να της δείξεις ότι τη βλέπεις ερωτικά, το κάνεις για να προχωρήσεις τα πράγματα μπροστά. Όχι για να κρύψεις τις προθέσεις σου και τις ανάγκες σου. Όταν εγώ έπαιρνα κάποια σημάδια ή κάποια στοιχεία ότι άρεσα σε μία γυναίκα, έπεφτε ο γενικός. Σκοτίνιαζαν όλα και προσπαθούσα να το πάω σιγά σιγά. Για ποιο λόγο? Γιατί θεωρούσα ως δεδομένο ή ότι οι πιθανότητες να της αρέσω ήταν πάρα πολύ υψηλές, οπότε έλεγα, ξέρεις κάτι, άσε, ας το πάω λαου-λαου, ας το πάω σιγά-σιγά, γιατί πού να ξαναβρω γυναίκα να της αρέσω. Μην χαλάσω τις ελπίδες μου και μείνω μόνος μου για άλλη μια φορά και δεν ξέρω τι να κάνω.
Όμως, σε αυτήν τη φάση η αναποφασιστικότητα και η έλλειψη ηγετικών ικανοτήτων, αλλά και φυσικά τη ικανότητα να εκφράζεις τις προθέσεις σου και να αναλαμβάνεις ευθύνη και δράση, λειτουργούν ως ανασταλτικοί παράγοντες και η γυναίκα από τη στιγμή που θα δείξει σημάδια και εσύ δεν αναλάβεις, υπάρχει περίπτωση να ξενερώσει πολύ απλά γιατί η έλξη πέφτει. Όταν λοιπόν εσύ μπαίνεις σε μια διαδικασία, είτε σου αρέσει μια γυναίκα και δεν έχει δώσει σημάδια, ή σου αρέσει μια γυναίκα και έχει δώσει σημάδια, μην ξεχνάς πως θα πρέπει να στηριχθείς σε πολύ συγκεκριμένες συμπεριφορές και διαδικασίες. Ναι, μεν παίρνα καλά. Ναι, προσπάθησε να τη γνωρίσεις. Ναι, δώσε αξία, δείξε ενδιαφέρον. Αλλά η συγκεκριμένη διαδικασία θα πρέπει να είναι απλή, γιατί η απλότητα στο φλερτ αλλά και σε οποιοδήποτε άλλο τομέα της ζωής μας σου δημιουργεί ψυχική ηρεμία. Γι' αυτό και λέω πάντα ότι η διαδικασία θα πρέπει να στηρίζεται σε απλά στάδια. Γνωρίζεστε, τη φλερτάρεις, της δείχνεις πως δεν τη βλέπεις φιλικά, αλλά τη βλέπεις ερωτικά. Ανταλλάζετε τηλέφωνα, την παίρνεις τηλέφωνο για να βγείτε. Βγαίνετε ραντεβού, φιλιέστε. Μετά από κάνα 2 ραντεβού προχωράει το πράγμα και σε πιο ερωτικό πλαίσιο. Και σιγά σιγά αρχίζει και στείνεται μία σχέση και μία επαφή οποιοδήποτε είδους. Αυτό όμως που θέλω να θυμάσαι είναι το εξής, ότι η διεκδίκηση έχει να κάνει με το πότε εσύ ο ίδιος αποφασίζεις να εκφράζεις τις προθέσεις σου και με ποιο τρόπο. Όσο περισσότερο εσύ καθυστερείς να της δείξεις ότι τη βλέπεις ερωτικά, δεν την διεκδικείς. Ακόμα, όσο περισσότερο επενδύεις χρόνο, επενδύεις προσπάθεια, επενδύεις ενδιαφέρον, δεν είναι δυναμική διεκδίκηση, είναι παθητική διεκδίκηση ή αλλιώς, όπως το λέμε με απλά λόγια, την κυνηγάς. Και όσο περισσότερο μένεις σε παθητική θέση, τόσο περισσότερο η έλξη πέφτει. Οπότε κράτησε στο μυαλό σου τα εξής. Διεκδικείς δυναμικά και όχι παθητικά, στηριζόμενος σε συγκεκριμένα στάδια τα οποία ακολουθούν και μία εύλογη χρονική διάρκεια. Δηλαδή, για παράδειγμα, για να βγείτε ένα πρώτο ραντεβού δεν θα χρειαστεί να περάσει ένας μήνας ή 3 εβδομάδες, είναι τεράστιο το χρονικό διάστημα. Ακόμα, μην ξεχνάς πως έχεις κριτήρια πέραν της εξωτερικής εμφάνισης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η συμπεριφορά της γυναίκας θα πρέπει να σου δείχνει ότι και εκείνη θέλει τα πράγματα να προχωρήσουν μπροστά και όχι να μείνουν στάσιμα. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τον τρόπο σκέψης που χρειάζεται να έχεις όταν διεκδικείς μια γυναίκα. Να είσαι καλά.